είσαι καν με και famous, μαλάκα. Ο Εμίλιος είναι για τον μπούτσο του πεθαίνει η μάνα. Η μάνα του στο νοσοκομείο, μάνα, και έχει καρκινό ανικανότητας. Το σκουπίδι. Γι' αυτό πεθαίνει η μάνα του, γιατί δεν έχει ικανότητα στο παιχνίδι. Εμίλιε, βγες από το παιχνίδι. Έχεις κάποια απάντηση? Ότι ο Σάκης έχει πολλά νεύρα. Της μάνας το μουνί, αλήθεια! Πέτω μπροστά μου! Ορίστε και η απόδειξη. Εν πάση περιπτώσει, σε λίγο σε μένα. Ωραία. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Είμαστε για άλλη μια φορά στα άπατα της Αβίσου και πάμε να πεθάνουμε. Εδώ μπορείτε να δείτε τα λέιζερ. Ξέρετε, ένα παιδί ονόμα της Τέντης είναι τόσο άχθος που πέθανε! Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το κορίτσι μου, τα έχουμε περίπου 2 χρόνια. Βλέπω ότι με αγαπάει πάρα πολύ παθιασμένα. Κάμερα! Έλα! Παιδιά, τρέχουμε από την πρώτη του Σάκη. Να την επίσημο, άμα μπορείτε να τη δείτε. Πάβατε. Να την πρώτη του Σάκη. Γεια σας κύριε, χαίρομαι που σας ξαναβλέπω. Μήπως θα θέλατε να σας πάρω συνέντευξη αυτή τη φορά? Τρέχα, τρέχα, αλήτη! Η